καλησπέρα σας. Αύριο έχουμε να αντιμετωπίσουμε μια πολύ καλή ομάδα, πολύ επιθετική ομάδα. Εμείς από την άλλη θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ένα καλό παιχνίδι για να πάρουμε ένα θετικό αποτέλεσμα. Γιάννη, τι πιστεύετε ότι θα πρέπει να κάνετε αύριο για να μπορέσετε να διεκδικήσετε ένα θετικό αποτέλεσμα? Να είμαστε καλοί στα αμυντικά μας καθήκοντα και να παίξουμε γρήγορα όταν έχουμε την μπάλα στα πόδια μας. Να πάμε μπροστά. I think Granada is a good team. We saw it when we played them last time. I think we were able to compete against them and their result could have been different. But they are a very good team. So again, we have to be very, very good defensively. And we need to be able to use the ball as well to make sure that we can score goals as well. So I think it's not only one thing. We have to make sure that we can compete with them. They play quick. They are a physical team. They have very, very good players. So it will be a big, big test for us. Η Γρανάδα είναι μια καλή ομάδα, μια πολύ καλή ομάδα. Είμαστε ανταγωνιστικοί στο πρώτο παιχνίδι και το αποτέλεσμα θα μπορούσε να ήταν διαφορετικό. Πρέπει να είμαστε αύριο πολύ καλοί αμυντικά και με την μπάλα στα πόδια επίσης πολύ καλή και να καταφέρουμε να προσπαθήσουμε να σκοράρουμε. Είναι μια ομάδα που έχει φυσικές δυνάμεις και είναι ιδιαίτερα δυνατή η Γρανάδα. Ποιοτική ομάδα και είναι ένα πολύ καλό τεστ για μας το παιχνίδι αύριο. I think it's going to be very tough to go through from this group, yes. I think even when the draw was made, it was going to be very tough. And for sure, we played the even games with both PAOK and PSV and Granada. But they have been a little bit better than us. Okay, PAOK was a draw, but the two other games we lost after close games. So to be honest, we are here to learn, to improve, to be better as a team, and that is what we are here for, and compete and do everything we can for sure to get the best possible result. But we know the quality that we are playing against, and we also know the level that Granada normally plays at is quite higher than what we are used to. Η ερώτηση ήταν για το κατά πόσον αυτή είναι η τελευταία μας ευκαιρία στον όμιλο για να πάρουμε κάτι θετικό. Ο προπονητής απάντησε πως είναι δύσκολο να προκριθούμε μέσα από αυτόν τον όμιλο. Ακόμα και οι ισοπαλίες ήταν τα τελευταία παιχνίδια, πάλι για μας ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Ήταν ισοδύναμα τα παιχνίδια που είχαμε τα πρώτα τρία στον όμιλο. Ίσως στα δύο τελευταία αντιπάλοι μας ήταν λίγο καλύτεροι. Ήταν όμως κλειστά παιχνίδια. Ήρθαμε εδώ σήμερα περισσότερο για να μάθουμε, να διδαχθούμε, να γίνουμε καλύτεροι σαν ομάδα. Θα προσπαθήσουμε ασφαλώς για το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Γνωρίζουμε την ποιότητα της Γρανάδα και ασφαλώς το επίπεδο στο οποίο αγωνίζεται η Γρανάδα είναι ψηλότερο από αυτό που αγωνιζόμαστε εμείς. Coach, in games of this level, what is the key to be able to get a good result? We have to be at our very, very best defensively as a team. There is no doubt about that. And we also need to have very close to our best level when we have the ball in terms of the speed, in terms of the quality, in terms of the precision when we are attacking. So it will be a tough game, but it's a good game for the players to play against so many good players and such a good team. And it's these games. It's you learn from playing these games, and we will compete and try to do everything we can. To be honest, last match Granada were better than us for sure. The first 20 minutes of the game. After that, it was more even, and then not very long after, we had one sent off to be a little bit unfortunately for a sending off like this. It was two very, very, what can I say, easy bookings. We were very unlucky for this to happen. But even with 10 men, it was 1-0 for a long time. And we were in the game. We had some chances as well. So we competed. And we will try to compete tomorrow as well. But we, for sure, we know they are at a higher level than us normally.
Ο προπονητής μας έχει απαντήσει πως η ερώτηση ήταν ποια είναι τα κλειδιά για να μπορέσουμε να πάρουμε ένα θετικό αποτέλεσμα αύριο. Ο προπονητής έχει πει πως με την μπάλα πρέπει να είμαστε πρώτα-πρώτα πολύ καλοί αμυντικά και έπειτα με την μπάλα να έχουμε ταχύτητα, ποιότητα στην κατοχή της μπάλας και όταν εκδηλώνουμε τις επιθέσεις μας. Είναι πολύ καλό για τους ποδοσφαιριστές μας που θα δώσουν αυτό το παιχνίδι απέναντι σε τέτοιους αντιπάλους. Είναι μια ευκαιρία για μας να μάθουμε. Ασφαλώς θέλουμε να είμαστε ανταγωνιστικοί. Στο πρώτο παιχνίδι απέναντι στην Γρανάδα, η Γρανάδα ήταν καλύτερη στα πρώτα 20 λεπτά. Μετά ήταν ισορροπημένο παιχνίδι. Μετά ήρθε η κόκκινη κάρτα που ήρθαν εύκολα, είπε ο προπονητής, οι δύο κίτρινες κάρτες που μας έφεραν με 10 παίκτες. Ήμασταν άτυχοι σε αυτή τη στιγμή. Ακόμη και με 10 παίκτες ήταν για αρκετή ώρα το παιχνίδι στο 0-0 και είχαμε και κάποιες ευκαιρίες. Θέλουμε να είμαστε και αύριο ανταγωνιστικοί. Όμως γνωρίζουμε την ποιότητα της Γρανάδα και σε ποιο επίπεδο αγωνίζεται αυτή η ομάδα. Which were the parts that Granada were better than Omonia in the first game? And do you believe that you will manage to limit that parts in the second game? I think we limited the parts during the match. And even if we had one sent off as well, we were able to limit it. They played with a very good tempo, intensity, quality. They played a little bit quicker than, or a lot quicker than what we are used to, and they have good precision in the first 20 minutes of the match, and for sure we have to be ready for that again, because their top level is very, very good. But we adjusted and we were okay after that. I thought the players were very good for our players. In that match, it's not easy to play teams like this, and the way we competed to make the gap between us much smaller and put us in a position where we actually could compete and get something from the game, because at 1-0 it was possible, even though we had 10 men. So I think we were very unfortunately with the second goal as well. I don't need to go into details for that, but all I would say that we had many good performances against Granada last time, and we are looking for, hopefully we can try to do our best to have some good team performance and some good performances for the players as well tomorrow, and looking forward to the game. This is a game to play against better teams, and teams that normally play at a much, much higher level. It's a good test for everybody, so we look forward to the match. Η ερώτηση ήταν για ποια σημεία ήταν καλύτερη η Γρανάδα στο πρώτο παιχνίδι και πώς ο προπονητής θα προσπαθήσει να περιορίσει αυτά τα σημεία στο δεύτερο. Ο προπονητής είχε απαντήσει πως είχαμε καταφέρει να τα περιορίσουμε αυτά τα σημεία που ήταν καλύτερη η Γρανάδα κατά τη διάρκεια του πρώτου αγώνα. Και αν δεν μέναμε με 10 παίχτες, σίγουρα θα ήταν καλύτερα τα πράγματα για μας. Η Γρανάδα είχε τρομερό ρυθμό, ένταση και σε υψηλό επίπεδο ήταν η απόδοση της στο πρώτο παιχνίδι. Έπαιζε πιο γρήγορα σε σχέση με το τι είχαμε συνηθίσει εμείς να παίζουμε. Οπότε αυτό περιμένουμε να κάνει και αύριο και πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Είναι σε top επίπεδο η Γρανάδα. Στο πρώτο παιχνίδι καταφέραμε και προσαρμοστήκαμε κατά τη διάρκεια του αγώνα και βελτιωθήκαμε όσο το παιχνίδι εξελισσόταν. Είπε ο προπονητής ότι δεν θέλει να επεκταθεί για το πώς ήρθε το 2-0. Όμως είχαμε καταφέρει να μικράνουμε την διαφορά που υπήρχε ανάμεσα στις δύο ομάδες από την αρχή του αγώνα και κατά την διάρκεια. Είχαμε και καλές στιγμές στο πρώτο παιχνίδι. Είναι μια καλή ομάδα και παιχνίδια σαν αυτά μπορούν να μας βοηθήσουν να βελτιωθούμε και ανυπομονούμε για το παιχνίδι αύριο και είναι ένα καλό τεστ για εμάς.